Ήρθαμε σε ένα συνέδριο που αφορά την Αθηναϊκή Ριβιέρα και όχι μόνο. Αφορά θέματα που έχουν σχέση με την μπλε οικονομία και γενικότερα τα θέματα που έχουν σχέση με τη θάλασσα, αλλά και με αυτόν τον πανέμορφο τόπο που έχουμε στη χώρα μας, πόσο μάλλον στο λεκανοπέδιο της Αττικής, που δύσκολα το βρίσκεις σε άλλη περιοχή του κόσμου. Μάλιστα αυτή η Ριβιέρα ξεκινάει και τελειώνει από δύο μεγάλα λιμάνια. Το λιμάνι του Πειραιά και το λιμάνι του Λαυρίου, που πολύ σύντομα πιστεύουμε ότι θα αναπτυχθεί ακόμα περισσότερο. Μέσα σε αυτή τη Ριβιέρα υπάρχουν και θα δημιουργηθούν ακόμα περισσότερες λιμενικές υποδομές για εξυπηρέτηση σκαφών αναψυχής, αλλά και γενικότερα υπηρεσιών για υποστήριξη της γαλάζιας οικονομίας, των σκαφών τουρισμού και γενικότερα για την ανάπτυξη μιας οικονομίας, της λεγόμενης γαλάζιας οικονομίας, που διεθνώς αρχίζει και αναπτύσσεται όλο ένα και περισσότερο. Έχουμε αξιοποιήσει σε έναν βαθμό τους χερσαίους χώρους. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε με συνθήκες όμως βιώσιμης και αειφόρου ανάπτυξης, να δούμε πώς μπορούμε να αξιοποιήσουμε και το θαλάσσιο χώρο, και είναι ένα πολύ σύνθετο θέμα. Στο πλαίσιο αυτό συζητήσαμε και για τα θέματα που αφορούν την απανθρακοποίηση της ναυτιλίας και γενικότερα των θαλάσσιων μέσων. Είπαμε ότι το περίπου το 80-90% των εμπορευμάτων μεταφέρονται δια θαλάσσης. Αυτό όμως, ταυτόχρονα όμως, το πλοίο είναι και το πιο οικολογικό μέσο μεταφοράς. Είδαμε όμως πώς μπορεί να γίνει ακόμα πιο οικολογική η μεταφορά αυτή, με λιγότερες εκπομπές διοξιδίου του άνθρακα. Εδώ η παγκόσμια κοινότητα της ναυτιλίας συζητάει την τελευταία πενταετία πάρα πολύ έντονα το ποιο θα είναι το καινούριο καύσιμο, πώς τα σκάφη μας, μικρά και μεγάλα, θα μετασκευαστούν, θα αναφυγηθούν νέα σκάφη με τα οποία θα μεταφέρονται τα προϊόντα μας ακόμα πιο φιλικά προς το περιβάλλον. Είναι μια δύσκολη συζήτηση, πολύ τεχνικά δύσκολη συζήτηση. Πρέπει να βρούμε τη χρυσή τομή εκείνη, ώστε να φτιάξουμε αυτές τις τεχνολογίες, να τις υιοθετήσουμε, αλλά ταυτόχρονα να μην γίνουμε πάρα πολύ ακριβοί και πυροβολήσουμε τα πόδια μας. Πρέπει η ευρωπαϊκή οικονομία, και η ευρωπαϊκή κοινότητα, η οποία είναι ηγέτης πάνω σε αυτή την πράσινη τεχνολογία, σε αυτή την πράσινη μετάβαση, πρέπει να γίνει και ταυτόχρονα και ανταγωνιστική. Αυτό είναι ένα πλεονέκτημα που πρέπει να το έχουμε, και σε αυτό το σημείο νομίζω η ναυτιλία και οι Έλληνες πλειοκτήτες και εφοπλιστές και οι Έλληνες ναυτικοί, οι οποίοι πραγματικά πρωταγωνιστούν στο θαλάσσιο εμπόριο, πρέπει να δώσουμε κάτι παραπάνω, γιατί είμαστε ήδη πρωταγωνιστές, πρέπει να είμαστε και στην επόμενη εποχή πρωταγωνιστές. Αυτά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.